Σε αυτό το βίντεο θα δείτε πώς κατασκευάζουμε ένα interface για φορητό αποδέκτη Baofeng V5R. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για κάποια άλλα μοντέλα και κάποιους άλλους αποδέκτες άλλων εταιριών. Θα μου πει κάποιος γιατί να φτιάξω αυτό και να μην πάρω ένα έτοιμο. Υπάρχει και η λύση από το eBay. Μπορεί να πάρετε ένα USB έτοιμο adapter που κάνει αυτή τη δουλειά. Αλλά για κάποιον που θέλει να ασχοληθεί λίγο έτσι από χόμπι, νομίζω είναι μια καλή ιδέα αυτή. Ας ξεκινήσουμε. Αυτός είναι ένας αποδέκτης, ο UV5R της Baofeng. Αν θέλετε να τον προγραμματίσετε, να τον συνδέσετε στον υπολογιστή και δεν έχετε αυτό το έτοιμο καλώδιο που υπάρχει στο eBay, που συνδέεται με USB μεταξύ του υπολογιστή και του αποδέκτη, μπορείτε να φτιάξετε μια άλλη κατασκευή, την οποία έχω φτιάξει και θα σας δείξω. Αυτή είναι η κατασκευή. Είναι ένα ολοκληρωμένο της Maxim, το Max 202, το οποίο στην ουσία είναι interface μεταξύ του αποδέκτη και του υπολογιστή. Είναι εύκολο να γίνει σε μια πλακέτα γενικής χρήσεως, όπως βλέπετε. Θα χρειαστείτε μια πλακέτα, ένα κονέκτορα RS232 και ένα καλώδιο, USB καλώδιο, το οποίο θα κόψετε στη μία άκρη και θα κάνετε κάποιες συνδέσεις με αυτά τα δύο βυσματάκια που είναι από παλιά ακουστικά τηλεφώνων. Θα σας δείξω πώς γίνονται. Αν φτιάξετε λοιπόν αυτό το κύκλωμα, μπορείτε κάλλιστα να φορτώσετε οποιοδήποτε πρόγραμμα στο αποδέκτη με κανάλια. Αυτό είναι το interface μας. Βλέπουμε το IC1 Max 202 Maxim. Είναι αυτό που μετατρέπει το πρωτόκολλο RS232 σε TTL. Για να επικοινωνήσει ο αποδέκτης χρειάζεται TTL πρωτόκολλο. Οπότε εδώ λαμβάνει τα δεδομένα προς προγραμματισμό και εδώ στέλνει δεδομένα. Αυτό το ολοκληρωμένο λοιπόν κάνει τη μετατροπή. Χρειαζόμαστε δύο βυσματάκια τύπου καρφί, το ένα είναι 2,5 mm και το άλλο 3,5 mm. Μπορούμε να τα βρούμε και από παλιά ακουστικά κινητών τηλεφώνων που δεν χρησιμοποιούνται πια. Εδώ συνδέουμε το πρώτο δαχτυλίδι, είναι αυτό που δέχεται τα data για να προγραμματιστεί ο αποδέκτης, σε αυτό το σημείο. Σε αυτό συνδέουμε δύο σημεία, το πρώτο δαχτυλίδι το οποίο είναι γείωση και το δεύτερο δαχτυλίδι το οποίο στέλνει data προς την RS232. Χρειαζόμαστε και ένα κονεκτοράκι RS232 που θα συνδεθεί με μια προέκταση προς τον υπολογιστή. Εδώ αυτό το διακεκομένο βέλος δείχνει τη σύνδεση του RS232 με τον υπολογιστή και φυσικά ο υπολογιστής με την οθόνη. Και θα χρειαστούμε επίσης ένα καλώδιο USB, το οποίο είναι μόνο για την τροφοδοσία του κυκλώματος. Θα πάρουμε μόνο το κόκκινο και το μαύρο καλώδιο, τα άλλα δύο δεν χρειάζονται. Το μαύρο θα συνδέσουμε στη γείωση και το κόκκινο θα το βάλουμε στο 16 εδώ, γιατί πρέπει να δώσουμε 5V τροφοδοσία στο ολοκληρωμένο. Τώρα θα το συνδέσω πάνω στον υπολογιστή να δείτε πώς δουλεύει. Αυτό είναι το κυκλωματάκι, πάρα πολύ εύκολο. Και στη συνέχεια θα δούμε πώς λειτουργεί το όλο εγχείρημα. Για τον προγραμματισμό θα χρειαστούμε και ένα πρόγραμμα το οποίο ονομάζεται Chirp. Το αναζητούμε στο Google, βρίσκουμε τη σελίδα, είναι αυτή εδώ.
πάμε στο download και διαλέγουμε την έκδοση ανάλογα με το λειτουργικό που έχουμε. Διαλέγω αυτό που είναι Windows version. Με πάει εδώ. Κατεβάζω τον installer. Βρίσκω το πρόγραμμά μου που έχει κατέβει στη βιβλιοθήκη, στα downloads. Κάνω εγκατάσταση. I agree. Install. Finish. Κάνουμε τις συνδέσεις. Βγάζουμε το προστατευτικό. Συνδέουμε το μικρό κονεκτοράκι εδώ, το μεγάλο εδώ, αυτό είναι που έρχεται από την RS232 του υπολογιστή τη θύρα, το συνδέουμε εδώ και αυτό θα πάει σε μια ελεύθερη USB θύρα του υπολογιστή για να δώσει 5V τροφοδοσία στο interface μας. Και ξεκινάμε τώρα. Ανοίγουμε το power και τώρα θα βρούμε το chirp στον υπολογιστή για να κάνουμε την υπόλοιπη διαδικασία. Βλέπω το πρόγραμμά μου που είναι πάνω, το ανοίγω και πάω στο download from radio. Εδώ μου βγάζει port κομμένα. Είναι η θύρα επικοινωνίας, η RS232. Εδώ βλέπουμε τη μάρκα. Μπορούμε να την επιλέξουμε και από εδώ. Να διαλέξουμε και άλλα μοντέλα. Έχουμε διαλέξει το Baofeng. Και εδώ το μοντέλο UV5R. Ok. Βλέπουμε ότι άρχισε να αναβοσβήνει το LED, που σημαίνει ότι η επικοινωνία που αποτέκτησε με τον υπολογιστή. Ανταλλάσσει δεδομένα. Τώρα τελείωσε. Αυτό είναι. Αυτά είναι τα κανάλια που βλέπετε. Περιέχει. Τώρα αν θέλω εγώ να βάλω κάποια άλλα κανάλια, πηγαίνω εδώ. Εδώ πάω Import from Stock Config. Ας πούμε ότι θέλω να βάλω αυτά τα κανάλια. Αυτά εδώ. Πατάω OK και μου τα πρόσθεσε εδώ. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να ανεβάσουμε τα κανάλια που έχουμε διαλέξει, που έχουμε βάλει σε αυτόν τον κατάλογο. Οπότε αυτό γίνεται ως εξής. Πάμε στο radio, αλλά πριν πάμε σε αυτό θα σας δείξω κάτι άλλο. Αν πάμε στο settings, βλέπουμε διάφορες παραμέτρους. Basic settings, advanced settings, other settings κτλ.
όπου μπορούμε να παραμετροποιήσουμε όπως θέλουμε εμείς τον πομποδέχτη. Ας πάμε εδώ. Αλλάζω αυτό εδώ, το frequency, στο display mode A και το κάνω name. Βλέπουμε τις ενδείξεις τώρα στο display, όπου και στο πρώτο και στο δεύτερο βλέπουμε ακριβώς τη συχνότητα που έχει ο πομποδέχτης. Στο κανάλι 57 και στο κανάλι 127 βλέπουμε τις συχνότητες που έχει. Μετά τον προγραμματισμό αυτό θα αλλάξει. Θα βάλουμε στο πρώτο να δείχνει το όνομα του σταθμού και όχι τη συχνότητα. Ρίζω πάλι στο Memories και βλέπω τα κανάλια μου. Όλες αυτές οι ρυθμίσεις τώρα μαζί με τα κανάλια θα ανέβουν στο radio, στον πομποδέκτη. Πιέζω upload to radio. Ok. Και ξεκινάει το cloning. Τώρα ξεκίνησε ο προγραμματισμός. Κρατάει κάποια ώρα. Βλέπουμε το LED που αναβοσβήνει. Τώρα ανεβάζει τα δεδομένα από τον υπολογιστή στο radio. Τώρα τελείωσε, θα κάνει reboot. Και τώρα βλέπουμε ότι άλλαξε η ένδειξη από τη συχνότητα στο κανάλι 57. Δείχνει το όνομα του καναλιού, C88. C88, αυτό που βρισκόταν στην αντίστοιχη θέση στη μνήμη όταν το προγραμματίσαμε. Ορίστε. Στο 57 είναι το C88. Τώρα, αν σας άρεσε το βίντεο, παρακαλώ κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Ευχαριστώ.